1η Οκτωβρίου του 331 π.Χ. Σε μια πέραντη πεδιάδα της Μεσοποταμίας, κοντά σε ένα χωριό που ονομαζόταν Γαυγάμιλα, δύο κόσμοι ετοιμάζονται να συγκρουστούν. Από τη μία πλευρά βρίσκεται ο Αλέξανδρος ο Τρίτος της Μακεδονίας. Είναι περίπου 25 ετών, αλλά έχει ήδη νικήσει τους Πέρσες στον Γρανικό και στην Ισό και έχει καταλάβει τις σημαντικότερες πόλεις των ανατολικών ακτών της Μεσογείου, ενώ ήδη έχει γίνει κύριος της Αιγύπτου. Στην άλλη πλευρά βρίσκεται ο Δαρείος ο Τρίτος, ο μέγας βασιλεύς της Περσικής Αυτοκρατορίας. Δεν υπερασπίζεται μόνο έναν θρόνο. Υπερασπίζεται την αυτοκρατορία των Αχαιμενιδών, ένα κράτος που εκτείνεται από την Αίγυπτο και τη Μικρά Ασία μέχρι τις περιοχές της Κεντρικής Ασίας. Η πρώτη τους άμεση αναμέτρηση στην Ισό είχε τελειώσει με την ήττα του Δαρείου. Η βασιλική του οικογένεια είχε αιχμαλωτιστεί και ο ίδιος είχε αναγκαστεί να εγκαταλείψει το πεδίο της μάχης. Στα Γαυγάμιλα όμως, ο Πέρσης βασιλιάς έχει επιλέξει ο ίδιος το έδαφος. Έχει συγκεντρώσει στρατεύματα από ολόκληρη την αυτοκρατορία και έχει προετοιμάσει την πεδιάδα έτσι ώστε το πολυάριθμο επικό και τα δρεπανηφόρα άρματά του να κινηθούν χωρίς εμπόδια. Για τον Αλέξανδρο, η μάχη είναι ευκαιρία να συντρίψει τον κύριο βασιλικό στρατό. Για τον Δαρείο είναι η τελευταία μεγάλη ευκαιρία να διατηρήσει την αυτοκρατορία του. Το βαβυλωνιακό αστρονομικό ημερολόγιο, το μοναδικό σωζόμενο κείμενο που γράφτηκε την ίδια εποχή με τη μάχη, καταγράφει με λιγοστές αλλά συγκλονιστικές λέξεις ότι οι δύο στρατοί πολέμησαν ο ένας απέναντι στον άλλον, ότι οι δυνάμεις του Δαρείου υπέστησαν βαριά ήττα και ότι τα στρατεύματά του εγκατέλειψαν τον βασιλιά τους. Πώς όμως έφτασαν οι δύο βασιλείς σε αυτή την πεδιάδα, πώς σχεδίασαν τη μάχη και με ποιο τρόπο ένας μικρότερος στρατός κατόρθωσε να διασπάσει τη μεγαλύτερη στρατιωτική δύναμη που είχε συγκεντρώσει μέχρι τότε η Περσική Αυτοκρατορία. Το 336 π.Χ. δύο νέοι βασιλείς ανέρχονται σχεδόν ταυτόχρονα στους θρόνους τους. Στη Μακεδονία, ο Φίλιππος ο δεύτερος δολοφονείται και ο περίπου 20χρονος γιος του Αλέξανδρος αναλαμβάνει την εξουσία. Ο Ερενός αναφέρει ότι μόλις εξασφάλισε τον θρόνο, ο νέος βασιλιάς κατευθύνθηκε στην Πελοπόννησο και ζήτησε από τους Έλληνες να του αναθέσουν την ηγεσία της εκστρατείας ενάντια των Περσών, την οποία προηγουμένως είχαν αναθέσει στον πατέρα του. Την ίδια περίοδο, η Περσική αυλή βρίσκεται σε βαθιά κρίση διαδοχής. Σύμφωνα με τον Διόδωρο, ο ισχυρός αυλικός Βαγώας είχε εξοντώσει τον Αρταξέρξη τον Τρίτο και στη συνέχεια το διάδοχό του, Αρσή. Όταν η άμεση βασιλική γραμμή εξέλιπε, επέλεξε το Δαρείο και τον ανέβασε στο θρόνο. Αργότερα επιχείρησε να δηλητηριάσει και εκείνον, αλλά ο Δαρείος πυροβολήθηκε το σχέδιο και τον ανάγκασε να πιει ο ίδιος το δηλητήριο που είχε ετοιμάσει. Αυτή ήταν η δραματική εκδοχή που διασώζει ο Διόδωρος για την άνοδο του τελευταίου Αχαιμενίδη βασιλιά. Το 344 π.Χ. ο Αλέξανδρος περνά στην Ασία. Νικά τις περσικές δυνάμεις στο Γρανικό, καταλαμβάνει πόλη στη Μικρά Ασία και το 343 π.Χ. συναντά για πρώτη φορά τον ίδιο το Δαρείο στην Ισό. Η θέση στην Ισό ήταν στενή, περιορισμένη ανάμεσα στα βουνά και τη θάλασσα. Η αριθμητική υπεροχή των Περσών δεν μπορούσε να αντιχθεί πλήρως. Ο Περσικός στρατός ιτήθηκε. Ενώ ο Δαρείος υποχώρησε και η οικογένειά του έπεσε στα χέρια του Αλεξάνδρου. Αντί όμως να καταδιώξει αμέσως το Δαρείο στην ενδοχώρα, ο Αλέξανδρος στράφηκε προς τις ανατολικές ακτές της Μεσογείου. Κατέλαβε την Τύρο, έπειτα από μακρά πολιορκία, υπέταξε στη Γάζα και προχώρησε στην Αίγυπτο. Έτσι, εξασφάλισε ότι ο Περσικός στόλος δεν θα μπορούσε εύκολα να χρησιμοποιήσει τις φοινικές βάσεις του για να μεταφέρει τον πόλεμο στο Αιγαίο. Στο μεταξύ, ο Δαρείος επιχείρησε να τερματίσει τη σύγκρουση με διαπραγματεύσεις. Σύμφωνα με τον Διόδωρο, προσέφερε στον Αλέξανδρο τα εδάφη δυτικά του Εφράτη, 30.000 τάραντα αργύρου και μια από τις κόρες του ως σύζυγο. Ο Παρμενίων φέρεται να δήλωσε ότι αν ήταν ο Αλέξανδρος θα δεχόταν την πρόταση. Ο Αλέξανδρος όμως απάντησε ότι θα έκανε το ίδιο, αν ήταν ο Παρμενίων. Ο Αλέξανδρος δεν ζητούσε πλέον μόνο την απελευθέρωση των ελληνικών πόλεων της Μικράς Ασίας ή την εκδίκηση για τους Περσικούς πολέμους. Παρουσίαζε πλέον τον εαυτό του ως διεκδικητή ολόκληρης της Ασίας. Ο Διόδωρος τοποθετεί το στόμα του την εικόνα ότι, όπως δεν μπορούν να υπάρχουν δύο ήλιοι στον ουρανό, έτσι δεν μπορούν να υπάρχουν δύο βασιλείς που να μοιράζουν την ίδια παγκόσμια εξουσία. Η διπλωματική λύση είχε αποτύχει. Η επόμενη συνάντηση δεν θα γινόταν μέσα από επιστολές και πρεσβείες. Θα γινόταν στο πεδίο της μάχης. Την παραμονή των Γαυγαμήλων, ο Αλέξανδρος δεν ήταν πια ο άπειρος νεαρός που είχε κληρονομήσει το θρόνο του πατέρα του. Είχε περάσει περίπου 5 χρόνια πολεμώντας σχεδόν αδιάκοπα. Είχε αντιμετωπίσει εξεγέρσεις στη Βαλκανική,
είχε καταστρέψει τη Θήβα, είχε διασχίσει τον Ελίσποντο και είχε νικήσει διαδοχικά τις περσικές δυνάμεις στη Μικρά Ασία και στη Συρία. Η μεγαλύτερη δύναμή του δεν ήταν μόνο η προσωπική του γενναιότητα. Ήταν η ικανότητά του να συνδυάζει διαφορετικά όπλα. Η μακεδονική φάλαγγα συγκρατούσε τον αντίπαλο με τις μακριές άρσες. Οι υπασπιστές μπορούσαν να κινηθούν με μεγαλύτερη ευελιξία. Οι αγριάνες, οι τοξότες και οι ακοντιστές αντιμετώπιζαν συγκεκριμένες απειλές και προστάτευαν τα άκρα. Το ιππικό των εταίρων αποτελούσε την κύρια επιθετική δύναμη, ενώ το θεσσαλικό ιππικό μπορούσε να αντέξει την πίεση του εχθρού στην άλλη πτέρυγα. Ο ίδιος ο Αλέξανδρος πολεμούσε συνήθως στη δεξιά πτέρυγα, επικεφαλής των εταίρων. Δεν διοικούσε από απόσταση, αναζητούσε το κρίσιμο σημείο της εχθρικής παράταξης και προσπαθούσε να οδηγήσει εκεί την αποφασιστική έφοδο. Ο Αριανός αποδίδει στο μακεδονικό στρατό περίπου 40.000 πεζούς και 7.000 επείς. Ανεξάρτητα από την ακρίβεια του αριθμού, η ίδια η πηγή δείχνει ότι ο Αλέξανδρος γνώριζε πως κινδύνευε να κυκλωθεί. Για τον λόγο αυτό, οργάνωσε μία δεύτερη γραμμή πίσω από την πρώτη και έδωσε εντολή στις εφεδρείες να περιστραφούν, εφόσον οι Πέρσες εμφανίζονταν στα νότια της φάλαγγας. Ήταν ένας στρατός μικρότερος αλλά έμπειρος, πειθαρχημένος και συνηθισμένος να εκτελεί σύνθετους ελιγμούς μέσα στη μάχη. Και στην κορυφή του βρισκόταν ένας βασιλιάς που δεν επιδίωκε απλώς τη νίκη, επιδίωκε να αναγνωριστεί ως ο μοναδικός κυρίαρχος της Ασίας. Απέναντί του βρισκόταν ένας βασιλιάς που συχνά παρουσιάζεται αποκλειστικά μέσα από την τελική του ήττα. Ο Διόδωρος όμως διασώζει μια διαφορετική εικόνα για τα χρόνια πριν από την άνοδό του. Αναφέρει ότι ο Δαρείος είχε αποκτήσει φήμη γενναίου πολεμιστή, όταν δέχτηκε να αντιμετωπίσει σε μονομαχία έναν Καδούσιο, τον οποίο κανένας άλλος Πέρσης δεν τολμούσε να πολεμήσει. Ο Δαρείος το σκότωσε και τιμήθηκε για την αδρία του. Σύμφωνα με την ίδια πηγή, αυτή η φήμη συνέβαλε στην επιλογή του για τον βασιλικό θρόνο. Στα Γαβγάμιλα, επομένως, δεν εμφανίζεται ένας άνθρωπος που δεν είχε γνωρίσει ποτέ τον πόλεμο. Βρίσκεται όμως σε πολύ δυσκολότερη θέση από τον αντίπαλό του. Μεγάλο μέρος της Μικράς Ασίας, η Φινίκη και η Αίγυπτος είχαν χαθεί. Μια δεύτερη προσωπική ήττα θα έπλητε όχι μόνο το στρατό του, αλλά και το ίδιο το κύρος της βασιλείας του. Ο Δαρείος προσπάθησε να διορθώσει όσα θεωρούσε αιτίες της προηγούμενης καταστροφής. Επέλεξε μια πεδιάδα που επέτρεπε την ανάπτυξη του ιππικού. Οι Πέρσες ισοπαίδωσαν τα ανώμαλα σημεία, ώστε τα άλογα και τα δρεπανηφόρα άρματα να κινηθούν ανεμπόδιστα. Συγκεντρώθηκαν Βακτριανοί, Σκύθες, Μύδοι, Πάρθοι, Αρμένοι, Καπαδόκες, Βαβυλώνοι, Πέρσες και άλλοι λαοί της αυτοκρατορίας για να αντιμετωπίσουν τον Μακεδόνα βασιλιά και το στρατό του. Οι αρχαίες πηγές δίνουν τεράστιους διαφορετικούς αριθμούς. Ο Αριανός γράφει ότι ο περσικός στρατός λεγόταν πως διέθετε 1.000.000 πεζούς, 40.000 ιππείς, 200 δρεπανηφόρα άρματα και περίπου 15 ελέφαντες. Ο Διόδωρος αναφέρει 800.000 πεζούς και 200.000 ιππείς. Οι αριθμοί αυτοί δεν συμφωνούν μεταξύ τους και εδώ παρουσιάζονται μόνο ως ισχυρισμοί των ίδιων των αρχαίων συγγραφέων, όχι ως βέβαιη καταμέτρηση. Ο Δαρείος είχε το αποτέλεσμα του χώρου, του πολυάριθμου ιππικού και της επιλογής του πεδίου. Είχε όμως να διοικήσει ένα τεράστιο, πολυεθνικό στρατό, στον οποίο διαφορετικές μονάδες μιλούσαν διαφορετικές γλώσσες και ακολουθούσαν διαφορετικές πολεμικές παραδόσεις. Ο Δαρείος αναφέρει ότι ο βασιλιάς εκγύμναζε καθημερινά τις δυνάμεις του, επειδή φοβόταν τη σύγχυση που μπορούσε να προκαλέσει αυτή η πολυμορφία. Ο ένας βασιλιάς στηριζόταν λοιπόν στην εμπειρία και τον συντονισμό. Ο άλλος στον χώρο, στο ιππικό και τους σπόρους μιας απέραντης αυτοκρατορίας. Ο Αλέξανδρος διέσχισε τον Εφράτη και κατευθύνθηκε προς τον Τίγρη. Ο Δαρείος δεν προσπάθησε τελικά να εμποδίσει τη διάβαση του ποταμού. Ο Αριανός περιγράφει το ισχυρό ρεύμα που δυσκόλεψε το μακεδονικό στρατό, ενώ ο Διόδωρος παρουσιάζει τους άνδρες να ενώνονται μεταξύ τους για να αντισταθούν στη δύναμη του νερού. Μετά τη διάβαση σημειώθηκε σχεδόν ολική έκλειψη της Ελλήνης. Ο Αλέξανδρος πρόσφερε θυσίες, ενώ ο Μάντης Αρίστανδρος θεώρησε το φαινόμενο ευνοϊκό για τους Μακεδόνες και προέβλεψε ότι η μάχη θα γινόταν και θα κρινόταν μέσα στον ίδιο μήνα. Το βαβυλωνιακό ημερολόγιο καταγράφει επίσης την έκλειψη, όπως και μια κατάσταση φόβου ή πανικού στο στρατόπεδο του Δαρείου λίγες ημέρες πριν από τη σύγκρουση. Όταν οι δύο στρατοί πλησίασαν, ο Αλέξανδρος δεν επιτέθηκε αμέσως. Ακολούθησε τη συμβουλή του Παρμενίωνα, στρατοπέδευσε, επιθεώρησε προσωπικά το έδαφος και προσπάθησε να εντοπίσει παγίδες, τάφρους ή εμπόδια. Άφησε στο οχυρωμένο στρατόπεδο τις αποσκευές
και όσους δεν μπορούσαν να πολεμήσουν. Το βράδυ, ο Παρμενίων πρότεινε να επιτεθούν μέσα στη νύχτα. Μία ευνηδιαστική επίθεση θα μπορούσε να προκαλέσει σύγχυση σε ένα τόσο μεγάλο στρατό. Ο Αλέξανδρος αρνήθηκε. Ο Πλούταρχος και ο Αριανός διασώζουν την περίφημη απάντησή του. «Δεν θα κλέψω την νίκη μου». Ο Αριανός εξηγεί ότι μια νυχτερινή σύγκρουση θα μπορούσε να προκαλέσει απρόβλεπτη σύγχυση και στις δύο πλευρές. Επιπλέον, εάν ο Δαρείος ητούταν στο σκοτάδι, θα μπορούσε να αποδώσει ξανά την ήττα στις συνθήκες και όχι στην ανωτερότητα του αντιπάλου του. Ο Περσικός στρατός παρέμεινε όλη τη νύχτα σε επιφυλακή, επειδή φοβόταν μια ενδεχόμενη μακεδονική επίθεση. Οι Μακεδόνες αντίθετα ξεκουράστηκαν. Ο Πλούταρχος και ο Διόδωρος αφηγούνται ότι ο Αλέξανδρος κοιμήθηκε τόσο βαθιά, ώστε οι αξιωματικοί του δυσκολεύτηκαν να τον ξυπνήσουν. Όταν ο Παρμενίων τον ρώτησε πώς μπορούσε να κοιμάται πριν από τη μεγαλύτερη μάχη της ζωής του, ο Αλέξανδρος απάντησε ότι θεωρούσε ήδη τη θέση του ευνοϊκή. Ο Δαρείος είχε πάψει να υποχωρεί και είχε συγκεντρώσει όλες του τις δυνάμεις σε ένα σημείο. Η καταδίωξη είχε τελειώσει. Η απόφαση θα δινόταν τώρα σε μία μέρα. Το πρωί της 1ης Οκτωβρίου του 331 π.Χ. οι δύο στρατοί παρατάχθηκαν αντικριστά. Η ημερομηνία προκύπτει με ιδιαίτερη σαφήνεια από το βαβυλωνιακό αστρονομικό ημερολόγιο, το οποίο τοποθετεί τη σύγκρουση στην 24η μέρα του μήνα Ολούλου. Ο Δαρείος βρισκόταν στο κέντρο της Περσικής παράταξης, απάνω στο βασιλικό άρμα. Γύρω του είχαν τοποθετηθεί βασιλικοί ευγενείς, οι επίλεκτοι φρουροί με τα χρυσά μήλα στις φλόγες τους, Ινδοί, Κάρες και Μάρδοι τοξότες. Μπροστά από το κέντρο βρίσκονταν άρματα και ελέφαντες. Στην αριστερή πτέρυγα, απέναντι τον ίδιο τον Αλέξανδρο, είχαν παραταχθεί ισχυρές μονάδες Βακτριανών και Σκυθών υπέων. Ο Αλέξανδρος ανέλαβε την δεξιά πτέρυγα με τους εταίρους, τους υπασπιστές και τις κοντινότερες μονάδες της φάλαγγας. Ο Παρμενίων διοικούσε στην αριστερή πτέρυγα, όπου βρισκόταν η Θεσσαλή Ιππής. Πίσω από την κύρια παράταξη υπήρχε δεύτερη γραμμή, έτοιμη να στραφεί προς τα ανώτα, εάν οι Πέρσες κατάφεραν να περικυκλώσουν το μικρότερο μακεδονικό στρατό. Η μάχη δεν ξεκίνησε μια απλή μετοπική σύγκρουση. Ο Αλέξανδρος άρχισε να κινεί ολόκληρη δεξιά του πτέρυγα λοξά προς τα δεξιά. Ο Δαρείος αντέδρασε μετακινώντας παράλληλα την περσική αριστερή πτέρυγα ώστε να διατηρήσει την υπερκέραση. Ο μακεδονικός ελιγμός συνεχιζόταν. Ο Αλέξανδρος πλησιάζει πλέον το όριο της περιοχής που οι Πέρσες είχαν ισοπεδώσει. Εάν έφτανε σε ανώμαλο έδαφος, τα δερπανηφόρα άρματα του Δαρείου θα έχαναν μεγάλο μέρος της χρησιμότητάς τους. Ο Πέρσης βασιλιάς δεν μπορούσε να περιμένει περισσότερο. Διέταξε το επικό της αριστερής του πτέρυγας να κινηθεί εναντίον του μακεδονικού δεξιού και να σταματήσει τον ελιγμό. Οι Σκύτες και οι Βακτριανοί συγκρούστηκαν με το επικό που είχε προωθήσει ο Αλέξανδρος. Οι Μακεδόνες και οι σύμμαχοί τους βρέθηκαν αρχικά υποπίεση, καθώς οι αντίπαλοι τους ήταν περισσότεροι και καλύτερα προστατευμένοι από θώρακες. Ο Αλέξανδρος έστελνε διαδοχικά νέες ύλες στη σύγκρουση, προσπαθώντας να διατηρήσει τη συνοχή του εχθρικού υπηκού υπό συνεχή πίεση. Τότε κινήθηκαν τα δεπανηφόρα άρματα. Τα άλογα κάλπαζαν προς τη μακεδονική παράταξη, ενώ μεταλλικές λεπίδες προεξήχαναν τους άξονες και τα ζυγά τους. Σκοπός ήταν να ανοίξουν ρήγματα στη φάλαγγα και να προκαλέσουν πανικό πριν από την κύρια περσική επίθεση. Οι Μακεδόνες όμως είχαν προετοιμαστεί. Οι Αγριάνες και οι τεακοντιστές έριξαν τα όπλα τους εναντίον των οδηγών και των αλόγων. Ορισμένοι στρατιώτες άρπαξαν τα χαλινάρια και κατέβασαν τους αναβάτες. Όπου τα άρματα συνέχισαν την πορεία τους, οι πεζοί άνοιξαν διαδρόμους και τα άφησαν να περάσουν ανάμεσα στις γραμμές. Πίσω από τη φάλαγγα, οι υποκόμοι και οι υπασπιστές τα εξουδετερώσαν. Ο Διόδωρος διασώζει μια πιο αιματήρια εκδοχή. Κατά τη δική του αφήγηση, ορισμένα άρματα πέρασαν μέσα από τα ανοίγματα, αλλά άλλα κατόρθωσαν να πλήξουν τους Μακεδόνες και οι λεπίδες τους προκάλεσαν φρικτούς ακροτηριασμούς. Η διαφορά αυτή μας υπενθυμίζει ότι οι αρχαίες αφηγήσεις δεν παρουσιάζουν πάντα την ίδια εικόνα της σύγκρουσης. Στο μεταξύ, η μετακίνηση του περσικού υπηκού προς αριστερά έχει δημιουργήσει αυτό που περίμενε ο Αλέξανδρος: ένα κενό. Για να εμποδίσουν την υπερκέραση, περσικές μονάδες είχαν απομακρυνθεί από την αρχική τους θέση. Η συνέχεια της παράταξης είχε διαταραχθεί. Ο Αλέξανδρος στράφηκε απότομα προς το κενό. Σχημάτισε σφήνα με τους εταίρους και τις κοντινές μονάδες της φάλαγγας. Με δυνατή πολεμική κραυγή, το μακεδονικό δεξιό τμήμα επιτέθηκε κατευθείαν προς το σημείο που βρισκόταν ο Δαρείος. Οι εταίροι χτύπησαν με τα δώρατα, ενώ πίσω τους προχωρούσε η συμπαγής φάλαγγα με τις άρισες. Η επίθεση δεν στόχευε ολόκληρο τον περσικό μέτωπο. Στόχευε το κέντρο της διοίκησης, τον ίδιο τον Δαρείο. Στο σημείο αυτό οι πηγές δίνουν διαφορετικές εικόνες για τον βασιλιά.
Ο Αριανός γράφει ότι όταν η μακεδονική έφοδος και η φάλαγγα πλησίασαν, ο Δαρείος φοβήθηκε και ήταν ο πρώτος που στράφηκε σε φυγή. Ο Πλούταρχος περιγράφει τους επίληπτους Πέρσες να πέφτουν μπροστά από το άρμα του, μέχρι που τα σώματα εμπόδιζαν τους τροχούς και ο βασιλιάς εγκατέλειψε το άρμα, ανέβηκε σε ένα άλογο και αποχώρησε. Ο Διόδωρος αντίθετα παρουσιάζει το Δαρείο να πολεμά από το άρμα του και να ρίχνει ακόντια. Κατά την αφήγησή του, ο Αλέξανδρος έριξε ένα ακόντιο προς τον βασιλιά, αστόχησε και χτύπησε τον ενίοχο. Όσοι βρίσκονταν μακρύτερα πίστεψαν ότι είχε πεθάνει ο ίδιος ο Δάριος. Η φήμη εξαπλώθηκε, η φρουρά άρχισε να διαλύεται και τελικά ο βασιλιάς υποχώρησε. Το βαβυλωνιακό ημερολόγιο προσφέρει μια ακόμα διαφορετική οπτική. Δεν λέει απλώς ότι ο Δάριος εγκατέλειψε τους στρατιώτες του. Καταγράφει ότι τα στρατεύματα του εγκατέλειψαν εκείνον και τράπηκαν προς τις πόλεις τους και προς τη χώρα των Γουτέων. Είναι πιθανό ότι δεν θα μάθουμε ποτέ την ακριβή στιγμή κατά την οποία κατέρευσε το περσικό κέντρο. Οι πηγές όμως συμφωνούν στο αποτέλεσμα. Η βασιλική παράταξη διαλύθηκε και ο Δαρείος απομακρύνθηκε από το πεδίο της μάχης. Η μάχη, ωστόσο, δεν είχε τελειώσει. Στην άλλη πλευρά του πεδίου, η κατάσταση ήταν εντελώς διαφορετική. Ο Μαζέος, διοικητής της περσικής δεξιάς πτέρυγας, πίεσε με το τοπικό των Παρμενιών και τους Οσσαλούς. Περσικές και Ινδικές μονάδες είχαν περάσει μέσα ή γύρω από τη μακεδονική παράταξη και είχαν φτάσει στο στρατόπεδο και τις αποσκευές. Οι εφεδρείες δεύτερης γραμμής στράφηκαν προς τα πίσω και επιτέθηκαν στους άντρες που είχαν εισχωρήσει. Ο Παρμενίων έστειλε μήνυμα στον Αλέξανδρο ζητώντας βοήθεια. Και εδώ οι πηγές διαφωνούν. Στην αφήγηση του Αριανού, ο Αλέξανδρος σταμάτησε την καταδίωξη, επέστρεψε με τους εταίρους και συγκρούστηκε με τις περσικές μονάδες που προσπαθούσαν να διαφύγουν. Ακολούθησε, κατά τον Αριανό, η σκληρότερη υπομαχία ολόκληρης της μέρας. Οι δύο πλευρές συγκρούστηκαν πλέον από κοντά, όχι για να κερδίσουν τη μάχη για τον βασιλιά τους, αλλά για να ανοίξουν δρόμο σωτηρίας. Ο Διόδωρος υποστηρίζει ότι οι αγγελοφόροι δεν πρόλαβαν τον Αλέξανδρο και ότι ο Παρμενίων, χρησιμοποιώντας επιδέξια το θεσσαλικό επικό, κατάφερε μόνος του να ανατρέψει την κατάσταση, όταν έγινε γνωστή η αποχώρηση του Δαρείου. Σε κάθε περίπτωση, η περσική δεξιά πτέρυγα τελικά υποχώρησε. Ο Αλέξανδρος συνέχισε καταδίωξη όσο υπήρχε φως. Πέρασε τον ποταμό Λύκο, ξεκούρασε για λίγο άνδρες και άλογα και περίπου τα μεσάνυχτα ξεκίνησε ξανά προς τα Άρβιλα, ελπίζοντας να συλλάβει το Δαρείο. Δεν τον πρόλαβε. Κατέλαβε όμως το βασιλικό άρμα, το τόξο, το δόρυ, χρήματα και άλλα αντικείμενα της βασιλικής περιουσίας. Ο Παρμενίων κατέλαβε το περσικό στρατόπεδο, τις αποσκευές, τους ελέφαντες και όσα αίματα είχαν απομείνει. Οι αρχαίοι συγγραφείς παραδίδουν εντυπωσιακούς αλλά ασύμβατους αριθμούς νεκρών. Ο Αριανός αναφέρει 100 Μακεδόνες και εκατοντάδες χιλιάδες αντιπάλους, ενώ ο Διόδωρος περίπου 500 Μακεδόνες και περισσότερους από 90.000 Πέρσες. Οι διαφορές είναι τόσο μεγάλες, ώστε οι αριθμοί δεν μπορούν να συνδυαστούν με μια ενιαία καταμέτρηση. Εκείνο που επιβεβαιώνουν όλες οι αφηγήσεις είναι η διάλυση της περσικής παράταξης και η διαφυγή του Δαρείου. Στα Γαυγάμιλα δεν σήμανε ότι ολόκληρη η περσική αυτοκρατορία εξαφανίστηκε μέσα σε μία ημέρα. Ο Δαρείος είχε επιζήσει. Κατευθύνθηκε προς τη Μηδία μαζί με Βακτριανούς Ιππείς, Πέρσες ευγενείς, άνδρες της βασιλικής φρουράς και περίπου 2.000 Έλληνες μισθοφόρους. Ήλπιζε ότι θα μπορούσε να συγκεντρώσει νέες δυνάμεις στις ανατολικές ατραπίες. Η ήττα του όμως του είχε στερήσει στον κύριο στρατό μεγάλο μέρος του βασιλικού υλικού και κυρίως τη δυνατότητα να προστατεύσει τις σημαντικότερες πόλεις της αυτοκρατορίας. Ο Αλέξανδρος δεν ακολούθησε αμέσως τον Δαρείο στα βουνά της Μηδίας. Κατευθύνθηκε προς τη Βαβυλώνα και τα Σούσα, τις πόλεις που ο Αριανός αποκαλεί έπαθλα του πολέμου. Το βαβυλωνιακό ημερολόγιο χρησιμοποιεί ήδη για τον Αλέξανδρο τον τίτλο Βασιλιάς του Κόσμου. Η διατύπωση αυτή είναι ιδιαίτερα σημαντική. Πριν ακόμη φτάσει στη Βαβυλώνα, ο νικητής αντιμετωπίζεται από τον Βαβυλώνιο γραφέα ως ο νέος φορέας της ανώτατης βασιλικής εξουσίας. Η Βαβυλώνα παραδόθηκε. Ακολούθησαν τα Σούσα, όπου ο Αλέξανδρος απέκτησε πρόσβαση σε τεράστιους βασιλικούς θησαυρούς. Στη συνέχεια προχώρησε προς την Περσίδα και κατέλαβε την Περσέπολη, την τελετουργική καρδιά της Αχεμενεδικής βασιλείας. Ο Δαρείος συνέχισε να υποχωρεί προς την Ανατολή. Τελικά συνελήφθη από τον Βίσο και άλλους ατράπες του. Όταν ο Αλέξανδρος πλησίασε, οι συνομότες τον εγκατέλειψαν βαριά τραυματισμένο και ο τελευταίος Αχεμενίδης βασιλιάς πέθανε προτού ο αντίπαλός του προλάβει να τον συλλάβει ζωντανό. Ο Αριανός επιμένει ότι η μάχη έγινε στα Γαυγάμιλα και όχι στα Άρβιλα, ενώ συνδέει άμεσα τη φυγή από εκεί με την κατοπινή σύλληψη και το θάνατο του Δαρείου. Από την ακολουθία των ίδιων των πρωτογενών πηγών, προκύπτει ότι η αποφασιστική σημασία των Γαυγαμίλων δεν βρίσκεται μόνο στον αριθμό των νεκρών ή στην κατάληψη του πεδίου.
Μετά την Ισό, ο Δάριος μπορούσε ακόμα να ανασυγκροτήσει την αυτοκρατορία, να συγκεντρώσει τον νέο στρατό και να προσφέρει ειρήνη από θέση ισχύως. Μετά τα Γαυγάμιλα δεν εμφανίζεται ξανά ως ηγέτης ενός ενιαίου αυτοκρατορικού στρατού. Εμφανίζεται ως βασιλιάς σε φυγή. Ο Αλέξανδρος αντίθετα δεν είναι πλέον απλώς ο Μακεδόνας εισβολέας που είχε κατακτήσει δυτικές επαρχίες, είναι ο κύριος Βαβυλώνας, των Σούσων και σύντομα ολόκληρου του Περσικού κράτους. Στα Γαυγάμιλα δεν συγκρούστηκαν απλώς ένας μικρός και ένας μεγάλος στρατός. Συγκρούστηκαν δύο διαφορετικές αντιλήψεις για τη μάχη. Ο Δαρείος προσπάθησε να χρησιμοποιήσει τον χώρο, την αριθμητική δύναμη, το ιππικό και τα άρματα για να περικυκλώσει και να διαλύσει τον αντίπαλό του. Ο Αλέξανδρος προσπάθησε να διατηρήσει τη συνοχή του, να αναγκάσει τον εχθρό να μετακινήσει τις δυνάμεις του και να δημιουργήσει ένα μόνο άνοιγμα. Όταν αυτό το άνοιγμα εμφανίστηκε, δεν επιτέθηκε παντού. Επιτέθηκε στο κέντρο, στον βασιλιά. Το βαβυλωνιακό ημερολόγιο δεν χρειάστηκε μεγάλους λόγους, ηρωικές περιγραφές ή τεράστιους αριθμούς. Κατέγραψε απλώς ότι δόθηκε μάχη, ότι ο βασιλικός στρατός υπέστη βαριά ήττα και ότι οι άνδρες του Δαρείου τον εγκατέλειψαν. Μέσα σε λίγες γραμμές κατέγραψε το τέλος μιας εποχής και την αρχή μιας νέας.